και μέσης τάσης, βιομηχανικό υλικό, αυτοματισμούς, διακοπτικό υλικό, έξυπνο σπίτι, διαχείριση φωτισμού, εξοικονόμηση ενέργειας, φωτισμό οικιακό και επαγγελματικό, καθώς και πληθώρα προϊόντων για τον ιδιώτη και τον επαγγελματία. Στο κατάστημα μας στη Ρόδο, Αταβύρου 76 στο Ροδίνι, θα βρείτε αυτό που ζητάτε, μπραντ φωτισμού και ηλεκτρολογικό υλικό. Ηλεκτροinvest, μέλος του ομίλου Μεϊδάνης. Ράδιο Αρχάγγελος 94. Το ραδιόφωνο της καρδιάς σας. Άλλη μουσική διάσταση στα Σαββατόβραδα στον Αρχάγγελο. Ο σταθμός των επιτυχιών.